Κύριε Σαπατώνα στην αξιόν, εγώ απαγασμάτουμε. Εσύ απατώνα στην αξιόν, εγώ απαγασμάτουμε. Εσύ ρόνταλο για τις εδάς, πουλί μας φαλάτουμε. Εσύ ρόνταλο για τις εδάς, πουλί μας φαλάτουμε. Και πολλά σαν χωρίς μας και κέρδεται λέσια. Τα γράμματα τα ήθελα που λύσει μαλάσια. Τα γράμματα τα ήθελα που λύσει μαλάσια. Άντε Κωστάκη, πες ένα. Τραγουδίζει τώρα για μισή τώρα, δεν είναι σαν ξανά. Εσύ δεν άπεις άλλο. Είπα. Είπα φτάνει, πριν 2 ώρες. Δεν το να πούμε συχνά. Έχουμε σαν να μαζεύετε κιόλας τώρα. Μαζεύετε κιόλας. Όχι, δεν δουλεύω. Όχι, δεν δουλεύω. Βάλεις και κοαρεφόλα μέσα. Τι θέλω νερό. Τώρα και να πάω.
Ορόσκοπος. Ωραίος, αλλά εδώ παίζει το... Σκάνει το νερό, φτάνει. Νερό με χειβένει να πίνω. Σε ευλάβει το νερό. Νερό με χειβένει να πίνω. Ας κάνω δεκάλεπτο εδώ και βάζεις μαλάκες. Πες μακρύ. Θα σε δώσω κι εγώ 5 ευρώ. Αν είσαι για 3 ποτά μετά, πρέπει να είναι φεύγω κιόλας. Μ' άρεσε. Πρώτος αυτός το παρακολουθώ. Θεωρώ γέννησμα έχει λίγο. Εμeni manam ipemen, emeni manam leimen, emeni manam ipemen, emeni manam leimen, όταν πας μικράτος και πάντα δερμένες με, όταν πας μπροστά γλυμωρά και πάντα δερμένες με. Ναι. Στην Αθήνα κάτι είναι. Έψω,
Άντε. Γεια μας. Μπήκα στα Χριστούγεννα, πέρασε πιο 10 ώρα. Γεια σας. Εκράτνες, αεσφίδα ομραέπες, αεσφίδε παραθά. Το έγραψε ο γιος. Το έγραψε ο γιος. Το θυμάσαι. Τώρα συνέβη πίσω αυτά. Συνέβη να πάρω πίσω αυτά. Σε πάω σπίτι, για το δρόμο. Μπορούμε να κάτσουμε τους 5 λεπτά πρωί, ξέρω από πάνω. Επειδή θες να φύγεις, να παίξουμε κι εμείς. Σε μισή ώρα από την εκκλησία, σκοταδούν. Πώς θα σκοτώνω. Τα μωρά πά. Ναι ρε. Oi!
Πάρουν τηλέφωνο. Μπράβο του Παχτίδη είναι φίλε. Εγώ ήταν. Πώς μας έσκανε.